άσκηση άσκηση 12 σχολικού βιβλίου στη σελίδα 70. Η άσκηση λέει ότι ένα αυτοκίνητο ξεκινάει από την ηρεμία και κινείται με σταθερή επιτάχυνση για να περάσει από δύο σημεία α και β που απέχουν μεταξύ τους απόσταση d ίσον 200 μέτρα. Και χρειάζεται d ίσον 200 μέτρα. Και για να διατρέξει αυτή την απόσταση χρειάζεται χρόνο δ ίσον 10 σεκόντ. Και μας λέει, αν η ταχύτητα του κινητού όταν διέρχεται από το δεύτερο σημείο είναι ββ ίσον 30 μέτρα ανά σεκόντ, να βρεθούν πρώτον η ταχύτητα όταν το σώμα περνάει από το σημείο α, και δεύτερον να βρεθεί η επιτάχυνση με την οποία κινήθηκε το αυτοκίνητο. Ένας πολύ σύντομος και ωραίος τρόπος για να λυθεί η άσκηση είναι με χρήση διαγραμμάτων. Η γραφική παράσταση ταχύτητας χρόνου για το κινητό, εφόσον η κίνηση είναι επιταχυνόμενη χωρίς αρχική ταχύτητα, προφανώς θα είναι έτσι. Ας υποθέσουμε ότι το χρονικό διάστημα για το οποίο συζητάμε είναι από εδώ έως εδώ. Δηλαδή εδώ είναι η χρονική στιγμή τα, εδώ είναι η χρονική στιγμή τβ και από εδώ μέχρι εδώ είναι το δέλτα τ που μας δίνει η άσκηση. Τη στιγμή τα η ταχύτητα του κινητού μας θα είναι βα και τη στιγμή τβ η ταχύτητα του κινητού μας δίνει η άσκηση ότι είναι ββ. Όπως είναι γνωστό, το εμβαδό αυτού του τραπεζίου θα πρέπει να είναι αριθμητικά ίσο με την απόσταση που διατρέξει το κινητό, την οποία απόσταση η άσκηση μας δίνει ότι είναι d. Άρα το d είναι ίσο με το εμβαδό του τραπεζίου. Το εμβαδό όμως του τραπεζίου είναι μικρή βάση, που η μικρή βάση είναι αυτή εδώ, δηλαδή η βα, συν τη μεγάλη βάση που είναι αυτή εδώ, δηλαδή ββ, δια 2 επί το ύψος του τραπεζίου που είναι αυτή η απόσταση, δηλαδή δέλτα τ. Φυσικά σε αυτή την εξίσωση μοναδικός άγνωστος είναι το βα. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα της άσκησης. Και βάζουμε νούμερα. Στη θέση του d βάζουμε 200 ίσον βα που ψάχνουμε να βρούμε συν ββ που ξέρουμε ότι είναι 30 δια 2 επί το δέλτα τ που είναι 10.
Το 200 με το 10 απλοποιείται και βγαίνει από εδώ πέρα 40, αν κάνω χιαστή, ίσον με βα συν 30. Άρα η ζητούμενη ταχύτητα είναι 10 μέτρα ανά σεκόντα. Πάμε στο δεύτερο ερώτημα της άσκησης. Στο δεύτερο ερώτημα η άσκηση μας δάει να βρούμε την επιτάχυνση. Για να βρούμε την επιτάχυνση αρκεί να βρούμε την κλίση του διαγράμματος, δηλαδή αρκεί να βρούμε το πηλίκο ΔΒ προς ΔΔ. Δηλαδή ΒΒ μείον ΒΑ προς ΔΔ. Αυτό είναι ίσο με ΒΒ που την γνωρίζουμε την 30 μείον ΒΑ που είναι 10 προς το ΔΤ που η άσκηση μας έχει δώσει 10. Άρα η επιτάχυνση είναι 2 μέτρα ανά σεκό τετράγωνο. Και τελείωσε η άσκηση.